θέμα και μαζί στην παρέα μας έχουμε τον κύριο Χρήστο Δάρα, οδοντίατρος, ο οποίος θα μας λύσει σήμερα πολλές απορίες σε σχέση με τα δόντια και με το λέιζερ, κύριε Δάρα. Θα μας πείτε, καταρχήν, καλημέρα, καλώς ήρθατε. Καλημέρα, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα πούμε μερικά πράγματα σήμερα για τα οδοντιατρικά λέιζερ. Το λέιζερ είναι ακρονίμιο μια σειρά από αγγλικών λέξεων. Λέιζερ σημαίνει Light Amplification by Stimulated Emission of Radiation. Αυτό στα ελληνικά θα μπορούσαμε να το μεταφράσουμε ότι το λέιζερ είναι η ενίσχυση του φωτός και η συμπίκνωσή του. Δηλαδή, με απλά λόγια, το λέιζερ είναι φως. Απλώς είναι φως συμπυκνωμένο και πολύ καλά εστιασμένο. Το φως του λέιζερ δεν διαχέεται όπως διαχέεται ένας κοινός λαμπτήρας πυρακτώσεως, αλλά είναι πολύ εστιασμένη η δέσμη του. Τι είδη λέιζερ υπάρχουν και ποια είναι η δουλειά τους εν τέλει? Έχουμε πολλά είδη λέιζερ ανάλογα με αυτό που θέλουμε να πετύχουμε, ανάλογα με αυτό που θέλουμε να δημιουργήσουμε πολλές φορές. Υπάρχουν σε γενικές γραμμές δύο κατηγορίες οδοντιατρικών λέιζερ. Τα λέιζερ που χρησιμοποιούνται για τους σκληρούς ιστούς του στόματος και τα λέιζερ για τους μαλακούς ιστούς. Τα λέιζερ των μαλακών ιστών είναι κυρίως το διοδικό λέιζερ, το οποίο χρησιμοποιείται για να κόψει ή να επεξεργαστούμε μαλακούς ιστούς. Τα λέιζερ σκληρών ιστών, όπως είναι το ERYAG ή το Nd:YAG, είναι για σκληρούς ιστούς, όπως είναι τα δόντια και το οστό που έχουμε στις γνάθους. Το είδος του λέιζερ που θα χρησιμοποιήσουμε κάθε φορά εξαρτάται από τις ιδιότητές του. Κάθε λέιζερ, κάθε δέσμη λέιζερ, κάθε δέσμη φωτός από το λέιζερ έχει μια συγκεκριμένη συχνότητα, ένα συγκεκριμένο μήκος κύματος. Ανάλογα με την απορρόφηση του μήκους κύματος από τον κάθε ιστό, χρησιμοποιούμε και το αντίστοιχο λέιζερ. Δηλαδή υπάρχουν λέιζερ τα οποία το φως τους απορροφάται από μαλακούς ιστούς, κόκκινους ιστούς όπως είναι τα ούλα κλπ. Και αντίστοιχα άλλα λέιζερ που απορροφούνται από σκληρούς ιστούς, από το νερό, από τον υδροξιαπατήτη που αποτελεί τα δόντια κλπ. Πείτε μας λίγο, κύριε Δάρα, γιατί θα μπορούσε κάποιος ασθενής να εμπιστευτεί, να προτιμήσει το λέιζερ σε σχέση με τις κλασικές μεθόδους θεραπείας? Υπάρχουν μια σειρά από πολύ σημαντικά πλεονεκτήματα της χρήσης του λέιζερ. Το σημαντικότερο είναι ότι το λέιζερ μπορεί να φτάσει σε σημεία της στοματικής κοιλότητας που δεν μπορεί να φτάσει το ανθρώπινο χέρι ή κάποιο άλλο εργαλείο. Δηλαδή, ας πούμε για την ειδικότητα της περιοδοντολογίας. Σε ασθενείς με περιοδοντίτιδα. Η περιοδοντίτιδα είναι μια πάθηση των ούλων και του οστού που περιβάλλει τα δόντια, όπου σχηματίζονται κοιλότητες, θύλακοι γύρω από τα δόντια, κάποιου βάθους, 3, 4, 5, 6, 7 χιλιοστών, όπου εκεί πέρα μέσα το ανθρώπινο μάτι δεν μπορεί να φτάσει να δει. Εκεί πέρα αναλαμβάνει το λέιζερ να μπει μέσα και να μας εξαφανίσει τα μικρόβια. Αυτό είναι το σημαντικότερο του στοιχείο, σημαντικότερη του ιδιότητα. Ότι σε μέρη που δεν μπορεί το ανθρώπινο μάτι ή χέρι να φτάσει, το λέιζερ μπορεί να μας μειώσει σημαντικά το μικροβιακό φορτίο. Άλλες πολύ σημαντικές ιδιότητες που έχει το λέιζερ είναι ότι επειδή είναι πολύ επιλεκτικό στον ιστό που θα απορροφηθεί, έχει την δυνατότητα να κάνει τη δουλειά μας χωρίς πόνο. Πολλές φορές υπάρχει μια μεγάλη σειρά από οδοντιατρικές πράξεις που κάνουμε στο στόμα, όπου δεν χρειάζεται να κάνουμε αναισθησία. Γιατί το λέιζερ γενικά δεν πονάει, δεν είναι επεμβατικό. Με το λέιζερ σε λίγα χρόνια θα καταργήσουμε τελείως τον τροχό. Ο τροχός, όλοι τον ξέρετε, είναι κάτι πάρα πολύ δυσάρεστο. Όλοι φοβούνται τον ήχο του, τους κραδασμούς που κάνει. Με τα χρόνια της εξέλιξης, ο τροχός θα εξαφανιστεί κάποια στιγμή. Έχουμε φτιάξει λέιζερ τα οποία μπορούμε με τα λέιζερ αυτά να αφαιρούμε την τεριδόνα, να αφαιρούμε το χαλασμένο δόντι με ελάχιστη ενόχληση. Ο ασθενής σε ένα ιατρείο σύγχρονο σαν το δικό σας διαλέγει να επιλέγει τη μέθοδο λέιζερ ή την προτείνετε εσείς? Όχι. Το λέιζερ το χρησιμοποιούμε σχεδόν σε όλες τις ιατρικές πράξεις. Δεν είναι θέμα επιλογής του ασθενή, απλώς γιατί κάνει τη δουλειά μας καλύτερη και ευκολότερη, με μικρότερη ταλαιπωρία για τον ασθενή. Σε όλες δηλαδή τις οδοντιατρικές πράξεις θα έλεγα ότι χρησιμοποιούμε το λέιζερ γιατί
μας δίνει καλύτερα αποτελέσματα. Έχει τη δυνατότητα να επιλέξει ή είναι πλέον το λέιζερ που έχει αντικαταστήσει την παλιά μέθοδο? Όχι. Οι παλιές μέθοδοι όλες υπάρχουν και όλες λειτουργούν σωστά. Απλώς το λέιζερ φανταστείτε ότι είναι ένα εργαλείο που κάνει τη δουλειά μας ακόμα πιο εύκολη. Και πιο ανώδυνη. Και πιο ανώδυνη. Όμως είναι ένα μηχάνημα το οποίο κοστίζει, φαντάζομαι. Για τον οδοντίατρο μιλάμε πάντα. Σαφώς επιβαρύνει αυτό τα λέιζερ. οικονομικά. Γενικά ο εξοπλισμός ενός σύγχρονου οδοντιατρίου είναι ακριβώς. Αλλά θεωρώ πως όποιος θέλει να προσφέρει καλές υπηρεσίες στον ασθενή του, υψηλού επίπεδου, πρέπει να επενδύσει και σε αυτό το κομμάτι. Αυτό που θέλει να πει η Μαρίλα, αν κατάλαβα καλά, είναι αν το κόστος της αγοράς επιβαρύνει τον πελάτη. Όχι, σε καμία περίπτωση. Σε καμία περίπτωση. Το κόστος είναι ένα εργαλείο το οποίο είναι του οδοντιάτρου. Δεν είναι κάτι που το παίρνει ο ασθενής στο σπίτι του για να επιβαρύνει το κόστος της θεραπείας του. Σε καμία περίπτωση. Είναι ένα εργαλείο που μας λύνει πολλές φορές τα χέρια. Υπάρχουν περιπτώσεις που δεν μπορεί να χρησιμοποιηθεί? Όχι, δεν υπάρχουν περιπτώσεις που δεν μπορεί να χρησιμοποιηθεί. Όπως σας είπα, είναι φως συμπυκνωμένο, χρησιμοποιείται ακόμα και σε παιδιά, σε εγγύους. Δεν υπάρχουν κάποιες περιπτώσεις που δεν μπορεί να χρησιμοποιηθεί το λέιζερ. Είναι επικίνδυνο το λέιζερ για την υγεία του ασθενή? Όχι, δεν είναι επικίνδυνο για την υγεία. Απαραίτητη προϋπόθεση όμως είναι ο γιατρός που το χρησιμοποιεί να έχει περάσει από κάποια πιστοποίηση, κάποια εκπαίδευση, από κάποιο πιστοποιημένο κέντρο εφαρμογών λέιζερ. Πώς μπορούμε να γνωρίζουμε εμείς ότι το λέιζερ το οποίο θα χρησιμοποιηθεί στο δικό μας στόμα θα είναι πιστοποιημένο και ο γιατρός θα έχει την κατάλληλη άδεια? Τα λέιζερ που έχουμε στην Ευρώπη, όλα βάσει νομοθεσίας, έχουν CE, δηλαδή ότι είναι εγκεκριμένα από κάποια χώρα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, οπότε θεωρούμε πως είναι ασφαλή. Πέρα από αυτά, το λέιζερ, όπως και κάθε μηχάνημα, είναι υποχρεωμένος ο γιατρός ανά 1000 ώρες, πάνω ή κάτω, ανάλογα με το είδος του λέιζερ, να το κάνει σέρβις κλπ. Τώρα, όσον αφορά τον ίδιο το γιατρό... Υπάρχει κάποια πιστοποίηση σε αυτό το σέρβις? Σαφώς. Όσον αφορά τον ίδιο το Βέβαια, γιατρό... ποιος το ζητάει? Ναι. Όσον αφορά τον ίδιο το γιατρό, θα πρέπει σίγουρα να είναι γεγραμμένο σε κάποια από τις διεθνείς ομοσπονδίες εφαρμογών λέιζερ, είτε την πανευρωπαϊκή είτε την παγκόσμια, ώστε να είναι όχι μόνο εκπαιδευμένος, αλλά και να ενημερώνεται για τις εφαρμογές των λέιζερ. Ωραία. Μας είπατε προηγουμένως ότι το λέιζερ αντικαθιστά το νηστέρι, όπως και τον τροχό. Ποιες άλλες είναι οι χρήσεις του? Θα σας πω. Με το λέιζερ μπορούμε να κάνουμε διαχείριση των μαλακών ιστών. Μπορούμε να κάνουμε ουλεκτομή, ουλοπλαστική. Δηλαδή, να σας δώσω ένα παράδειγμα. Το παρατηρούμε συχνά σε γυναίκες μετά από εγκυμοσύνες, όπου λόγω των ορμονικών μεταβολών της εγκυμοσύνης, τα ούλα διωγγώνονται και πρίζονται. Και πολλές φορές, αν αυτό τα ούλα μείνουν αθεράπευτα για μεγάλο διάστημα, αλλάζει η σύστασή τους και φουσκώνουν και μένουν έτσι φουσκωμένα οι νόδοι και οι δηματόδοι. Εκεί πέρα έρχεται το λέιζερ να μας δώσει εκπληκτικά αποτελέσματα. Με το λέιζερ μπορούμε να ξαναδώσουμε στα ούλα το σχήμα που είχαν όταν η γυναίκα ήταν με στόμα απόλυτα υγιές πριν την εγκυμοσύνη, σε πολύ πολύ νεαρή ηλικία. Είναι απίστευτη η επίδραση που έχει το λέιζερ στα ούλα. Επίσης, μπορούμε να κάνουμε μια σειρά από επεμβάσεις στο στόμα με πολύ μικρό μετατραυματικό πόνο. Ακριβώς επειδή και κόβει και ταυτόχρονα κάνει αιμόσταση, προκαλεί πήξη του αίματος στο σημείο που κόβει, δεν έχουμε καθόλου αιμορραγία. Το γεγονός ότι δεν έχουμε καθόλου αιμορραγία στην δομή του λέιζερ είναι πάρα πολύ σημαντικό για την ταχύτατη επούλωση του τραύματος μετά την επέμβαση. Και για όσους έχουν πρόβλημα με το αίμα, γιατί πρέπει να βλέπουμε πάντα και αυτή την πλευρά. Ακριβώς. Υπάρχουν μια σειρά από ανθρώπων λίγο μεγαλύτερης ηλικίας που για κάποιο λόγο παίρνουν κάποια αντιπικτική αγωγή, όπου εκεί πέρα το λέιζερ πραγματικά είναι σωτήριο. Δεν έχουμε καθόλου αιμορραγία, πολλές φορές δεν έχουμε καθόλου πρίξιμο και μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε σε πάρα πολλές εφαρμογές στο στόμα. Πόσο πιο αποτελεσματικό είναι από την παλιά μέθοδο και πόσο πιο γρήγορα φαίνεται αυτή η αποτελεσματικότητα? Η αποτελεσματικότητα, αν μιλήσουμε επειδή αναφέραμε χειρουργικά, εμφυτεύματα κλπ. Είναι εντυπωσιακό, γιατί ο ασθενής έχει συνδυάσει, είπαμε για τα εμφυτεύματα. Ξέρει ότι θα πάει σπίτι του μετά την επέμβαση και ότι θα πονάει, μόλις ξεμουδιάσει, θα πριστεί ενδεχομένως.
Και έκπληκτοι οι ασθενείς με παίρνουν τηλέφωνο μετά από την επέμβαση την ίδια μέρα το απόγευμα και μου λένε αυτό, γιατρέ δεν πονάω ή γιατρέ δεν πρίστηκα. Και αυτό οφείλεται στο ότι το λέιζερ είναι ατραυματικό. Είναι πάρα πολύ ατραυματικό σε σχέση με τον ιστέρι. Το χρησιμοποιούμε και για έναν απλό καθαρισμό. Για έναν απλό καθαρισμό όχι. Όχι. Λεύκανση. Ναι, για λεύκανση ναι. Για έναν απλό καθαρισμό δεν χρειάζεται να χρησιμοποιήσουμε το λέιζερ, μονάχα αν χρειαστεί, αν είναι πιο σύνθετες περιπτώσεις, όπου έχουμε κάποιους περιοδοντικούς θυλάκους γύρω από τα δόντια που θέλουμε να καθαρίσουμε, εκεί πέρα μέσα θα βάλουμε και το λέιζερ για να μειώσουμε σημαντικά το μικροβιακό φορτίο και να δώσουμε καλύτερο αποτέλεσμα στον ασθενή μας. Για τη λεύκανση γνωρίζουμε τη μέθοδο με τα μασελάκια, η οποία για κάποιους είναι και πόδινη, είναι λίγο ενοχλητική. Το λέιζερ πονάει σε αυτή τη διαδικασία. Και πόσες φορές χρειάζεται κάποιος για να αποκτήσει το αποτέλεσμα που θέλει στα δόντια του? Η λεύκανση με τα μασελάκια πονάει γιατί ο ασθενής καλείται στο σπίτι μόνος του να την εφαρμόζει. Πολλές φορές η ποσότητα του λευκαντικού παράγοντα που βάζει μέσα στα μασελάκια είναι μεγαλύτερη από αυτό που πρέπει, ή τα μασελάκια ξεχυλώνουν, δεν εφαρμόζουν καλά, με αποτέλεσμα λευκαντικός παράγοντας να πηγαίνει στον αφιένα του δοντιού, να δημιουργεί ευαισθησίες, αυτό σαν να διαπερνά ρεύμα η αίσθηση, ή στα ούλα πολλές φορές να κάνει εγκάβματα. Το λέιζερ εφαρμόζεται στο ιατρείο από τον γιατρό και κάθε δόντι ξεχωριστά εφαρμόζεται πάνω ο λευκαντικός παράγοντας και κάθε δόντι ξεχωριστά μόνο του λευκαίνεται. Είναι απόλυτα ασφαλές και απόλυτα ανώδυνο. Και πόσο χρόνο χρειάζεται? Σε μία μόνο συνεδρία τελειώνει η λεύκανση. Η οποία πόση ώρα κρατάει? Μία ώρα. Μία ώρα. Μία ώρα. Για να κάνετε όλα τα δόντια. Ακριβώς, ακριβώς. Το αποτέλεσμα ποιο είναι? Είναι τα δόντια που πολλές φορές συναντάμε? Το αποτέλεσμα είναι εξαιρετικό. Το αποτέλεσμα είναι εξαιρετικό. Στις διαφημίσεις που ζηλεύουμε, δηλαδή το λευκό. Αυτό είναι? Το αποτέλεσμα είναι πάρα πολύ καλό το αποτέλεσμα, ναι. Είναι πάρα πολύ καλό το αποτέλεσμα. Με μία μόνο φορά είναι πάρα πολύ καλό το αποτέλεσμα. Το οποίο πόσο και κρατάει? Κρατάει περισσότερο. Έχει διαπιστωθεί ότι το αποτέλεσμα της λεύκανσης με λέιζερ είναι μεγαλύτερο. Είναι μεγαλύτερο και καλύτερο. Κύριε Δάρα, το λέιζερ το χρησιμοποιούμε σε παιδιά? Ναι, όπως είπαμε και πριν, το λέιζερ το χρησιμοποιούμε σε παιδιά. Είναι ιδιαίτερα σημαντικό ότι οι περισσότερες επεμβάσεις στο στόμα των παιδιών, τα σφραγίσματα δηλαδή των παιδιών, μπορούν να γίνουν στη συντριπτική τους πλειοψηφία χωρίς αναισθησία, με τη χρήση του λέιζερ. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί το παιδί δεν θα δει βελόνα. Δεν θα δει βελόνα να μπει στο στόμα του. Τη βελόνα την έχει συνδυάσει από τους πρώτους μήνες της ζωής του με τον παιδίατρο, με τα εμβόλια, και του έχει δημιουργηθεί μια φοβία. Και εκεί πέρα, που πιστεύει το παιδί ότι ξένιασε με τα εμβόλια και με τον παιδίατρο, έρχεται ο οδοντίατρος κρατώντας μια σύριγγα στο χέρι και μια βελόνα ξανά να κάνει το ίδιο πράγμα στο στόμα του. Έτσι δημιουργείται μια φοβία για τον οδοντίατρο, μια αρνητική σχέση, η οποία έχει δυσάρεστες επιπτώσεις. Γιατί για να έχουμε καλή στοματική υγεία πρέπει να επισκεπτόμαστε τον οδοντίατρο και πρέπει να το κάνουμε τακτικά και να νιώθουμε καλά όταν πηγαίνουμε στον οδοντίατρο. Χωρίς τη χρήση λοιπόν της βελόνας, με τη χρήση του λέιζερ, δημιουργούμε μια σχέση εμπιστοσύνης με το παιδί. Γιατί το παιδί ξέρει ότι θα έρθει στο ιατρείο και δεν θα πονέσει. Και έτσι είναι τακτικό για την υπόλοιπη του ζωή. Σωστά, είναι πολύ χρήσιμο. Πώς μπορούμε να αποφύγουμε αυτή την άσχημη σχέση που δημιουργείται μεταξύ του ασθενή, του παιδιού και του οδοντιάτρου? Από τα πρώτα χρόνια δηλαδή της ζωής του παιδιού. Ναι. Εσείς οι μαμάδες θα πρέπει να αποφύγετε τις λέξεις πόνος. Μη φοβάσαι, δεν θα πονέσεις. Μη φοβάσαι, δεν θα πονέσεις. Είναι αυτά τα αρνητικά μηνύματα. Ακριβώς, ακριβώς. Για να μου λέει η μητέρα μου που την εμπιστεύομαι τόσο πολύ ότι μη φοβάσαι, δεν θα πονέσεις, μη φοβάσαι, δεν θα πονέσεις, πάει να πει ότι κάτι άσχημο θα συμβεί εκεί πέρα. Μπορεί και να φοβηθώ, μπορεί και να πονέσω τελικά. Κάτι άσχημο θα συμβεί εκεί πέρα. Οπότε είναι μερικές λέξεις κλειδιά που πρέπει να τις αποφεύγουμε. Θα πάμε στο γιατρό, θα δει τα δοντάκια μας, θα μας πει τι χρειάζεται και σε μια επόμενη φορά που θα επισκεφτούμε ξανά το ιατρείο θα κάνουμε αυτά που πρέπει, γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικό τα δόντια μας να είναι υγιή. Σε ποια ηλικία πρέπει να φέρνουμε το παιδί στον οδοντίατρο? Μια πολύ πρώτη επίσκεψη στον οδοντίατρο μπορεί να γίνει εκεί πέρα στους μεταξύ 24 και 30 μηνών όταν είναι το παιδί. Απλώς ο οδοντίατρος για να ρίξει μια ματιά στο στόμα και να επιβεβαιώσει ότι όλα βαίνουν καλώς. Αυτή η ηλικία 24-30 μήνες έχουν ανατείλει όλα τα νεογυλά, όλα τα παιδικά δόντια, οπότε είναι μια καλή ένδειξη
για τη μελλοντική στοματική κατάσταση του παιδιού. Τι προβλήματα μπορείτε να δείτε σε αυτή την ηλικία, δηλαδή τι μπορεί να έχει προκύψει ως τότε? Ναι, πολύ καλή ερώτηση αυτή. Δυστυχώς υπάρχουν κάποιες παθήσεις της διαμόρφωσης, να σου το πω έτσι, απλά, των δοντιών. Δηλαδή, μπορεί για γενετικούς λόγους να υπάρχει μια δυσπλασία ή μια ατέλεια του σμάλτου, της αδαμαντίνης των δοντιών. Αν το σμάλτο, το εξωτερικό δηλαδή στρώμα του δοντιού μας, είναι ελαττωματικό, το δόντι τότε χαλάει πάρα πολύ γρήγορα. Ο δοντίατρος αυτό, αν το διαγνώσει έγκαιρα, μπορεί να διαμορφώσει μια κατάλληλη θεραπεία και κατάλληλη αγωγή για το παιδί, ώστε να αποφύγει πολλά προβλήματα στο μέλλον. Μάλιστα. Να πούμε κάτι άλλο. Κακές συνήθειες εντός εισαγωγικών, όπως οι πιπίλες και το δάχτυλο που πολλά παιδιά έχουν στο στόμα, επηρεάζουν τη σύσταση και την υγεία των δοντιών από πολύ μικρή ηλικία? Ναι. Η πιπίλα μόνο την ορθοδοντική επηρεάζει, μόνο την σωστή διάταξη των δοντιών, καθώς και των γνάθων. Η πιπίλα σίγουρα είναι καλύτερη από το δάχτυλο. Έτσι. Δηλαδή, αν θα πρέπει να διαλέξουμε μεταξύ πιπίλας και δακτύλου, σίγουρα προτιμάμε την πιπίλα. Όμως, σε καμία περίπτωση δεν θα πρέπει να κρατάμε την πιπίλα μετά τα 3 έτη. Σωστά. Όπως και το γάλα με το μπιμπερό, έτσι δεν είναι? Όπως και το γάλα με το μπιμπερό, ναι, προτιμούμε τα παιδιά, μαθαίνουν πολύ γρήγορα να πίνουν με το καλαμάκι. Το μπιμπερό είναι καλό να αποφεύγεται. Έτσι. Πείτε μας, πώς θα μάθουμε στο παιδί μας να καθαρίζει τα δόντια του και τι πρέπει να αποφεύγουμε σε σχέση με τα τρόφιμα, όπως σοκολάτες, καραμέλες κτλ., ούτως ώστε να διατηρήσουμε υγιή τα δοντάκια? Ναι. Δεν μπορούμε να αναγκάσουμε τα παιδιά μας να μην τρώνε σοκολάτες. Αυτό δεν γίνεται, γιατί ο φίλος του ή τα άλλα παιδάκια στον παιδικό σταθμό θα τρώνε σοκολάτες και θα τρώνε και καραμέλες κλπ. Όσον αφορά τις σοκολάτες, εγώ δεν έχω καμία αντίρρηση. Τα παιδιά μου τρώνε άφθονη σοκολάτα. Απλώς πρέπει να πλένουν τα δόντια τους μετά. Όσον αφορά τις καραμέλες, γενικά η καραμέλα δεν τη θεωρώ καλή. Τις αποφεύγουμε. Μειώνουν πάρα πολύ. Είναι ζάχαρη. Είναι η καλύτερη τροφή για τα μικρόβια, πέφτει το pH του στόματος μετά τη λήψη ζάχαρης και βρίσκουν εκείνη τη στιγμή τα μικρόβια την ευκαιρία να προκαλέσουν τη μεγαλύτερη ζημιά. Άρα δηλαδή λέμε όχι στις καραμέλες και στα αναψυκτικά, που έχουν πάρα πολύ ζάχαρη. Όπως και χυμή, έτσι. Ακριβώς. Σίγουρα φυσικούς χυμούς. Δόξα τω Θεώ, η χώρα μας έχει υπέροχα φρούτα όλο τον χρόνο. Ναι στη σοκολάτα, ναι στα παγωτά. Και πόσες φορές την ημέρα μπορεί το παιδί, μέχρι πόσες φορές επιτρέπεται να πλύνει τα δόντια του? Γιατί έχουν ακουστεί ότι και πολλές φορές... Πολύ καλή ερώτηση αυτό. Αυτό, κοιτάξτε να σας πω, σημαντικός παράγοντας για την υγεία του στόματος... Συγγνώμη, όχι μόνο τα παιδιά, και οι μεγάλοι. Και οι μεγάλοι, ακριβώς. Ας πούμε πρώτα για τα παιδιά. Υπάρχει γενετική προδιάθεση για την κατάσταση των δοντιών μας. Έτσι. Υπάρχει γενετική προδιάθεση. Αν δούμε δηλαδή ότι οι γονείς ενός παιδιού έχουν ένα στόμα γεμάτο με σφραγίσματα, αυτό το παιδί σίγουρα είναι υποψήφιο να ακολουθήσει τη δικιά τους πορεία. Αυτό το παιδί θα πρέπει να πλένει το στόμα του 2 φορές την ημέρα. Αν δεις ότι οι γονείς τα στόματά τους είναι πεντακάθαρα, 1 φορά την ημέρα είναι αρκετή. Ωραία. Το σταθερό πρωί-βράδυ, ωστόσο, πρέπει να προσπαθήσουμε να το τηρούμε, έτσι? Ναι, πρέπει να το τηρούμε. Πρέπει να συνηθίσει το παιδί σε αυτή την καλή συνήθεια, να πλένει τα δόντια του. Γενικά, πάρα πολλά νοσήματα ξεκινάνε από το στόμα. Οπότε, μια καλή στοματική υγιεινή μας γλιτώνει από πάρα πολλά περαιτέρω θέματα. Άλλο ένα ζήτημα που θα ήθελα να ρωτήσω είναι οι παιδικές οδοντόκρεμες. Αν πράγματι αποδίδουν και αν καν να τις χρησιμοποιούμε και από ποια ηλικία? Γιατί έχουμε ακούσει πολλά. Ναι. Δεν θέλουμε να χρησιμοποιούμε οδοντόκρεμες ενηλίκων στα παιδιά που δεν μπορούν να ξεπλύνουν καλά το στόμα τους. Οι οδοντόκρεμες των ενηλίκων περιέχουν 1450 με 1500 μέρη φθορείου, parts per million φθορείου, το οποίο δεν θέλουμε το παιδί να το καταπιεί. Εντάξει. Οπότε χρησιμοποιούμε στα παιδιά που δεν μπορούν να ξεπλύνουν καλά το στόμα τους, χρησιμοποιούμε παιδικές οδοντόκρεμες που περιέχουν πάρα πολύ μικρή συγκέντρωση φθορείου. Θεωρητικά είναι ακίνδυνες όταν το παιδί καταπίνει, γιατί στα πρώτα του βήματα δεν κατανοεί αυτή την... Δεδομένου ότι η ποσότητα είναι πάρα πολύ μικρή που χρησιμοποιούμε, έτσι, και η συγκέντρωση του φθορείου είναι χαμηλή, είναι ασφαλής. Μάλιστα.
Πότε μπορεί ο γιατρός να επέμβει στο στόμα ενός παιδιού? Δηλαδή, αν έρθει ένα παιδάκι με ένα πρόβλημα στα 5 του, π.χ. κάποια στιγμή θα αλλάξει και τα δόντια του ξανά. Είναι σωστό να επέμβει από αυτή την ηλικία? Ναι, κοιτάξτε να δείτε. Και μπορεί να επέμβει και με το λέιζερ Τα δόντια σε αυτή την μας, ηλικία? τα δόντια μας τα παιδικά μας δόντια δεν τα αλλάζουμε όλα μαζί. Ξεκινάμε να αλλάζουμε και να βγάζουμε μόνιμα δόντια πια εκεί στην ηλικία των 5,5 με 6. Τότε αρχίζουμε να αλλάζουμε τα παιδικά μας δόντια. Όμως αυτή η διαδικασία κρατάει μέχρι τα 12, πολλές φορές μέχρι τα 13. Που σημαίνει ότι αν έχουμε έναν χαλασμένο τραπεζίτη στα 7, ένα χαλασμένο παιδικό τραπεζίτη στα 7, δεν μπορούμε να τον αφήσουμε. Το παιδί έχει μπροστά του άλλα 5 χρόνια να περάσει με αυτό το δόντι. Δεν μπορούμε να το αφήσουμε χωρίς να το φτιάξουμε. Μπορεί να πριστεί, μπορεί να πονέσει και φυσικά αν χρειαστεί να γίνει εξαγωγή, δημιουργούνται μετά άλλα προβλήματα. Αν αναγκαστούμε να βγάλουμε ένα παιδικό δόντι, πολλές φορές ο χώρος που έχει το καινούριο για να ανατείλει στη θέση αυτή κλείνει και δημιουργούνται ορθοδοντικά προβλήματα. Επίσης, με συγχωρείτε, επίσης να πούμε και αυτό ότι τα παιδικά δόντια τα χρειαζόμαστε, είναι πάρα πολύ σημαντικά, τα παιδιά μασάνε με αυτά, έτσι, και λαμβάνουν την τροφή, τη μασάνε, την καταπίνουν, είναι πάρα πολύ σημαντικά για την ανάπτυξή τους. Έτσι, αν δεν έχεις δόντια δεν μπορείς να τραφείς σωστά, υπάρχει θέμα με την ανάπτυξη. Ρωτάει ο αρχισυντάκτης επάνω, με τον πονόδοντο υπάρχουν πάρα πολλά πράγματα που ακούγονται. Τι πρέπει να κάνει κάποιος αν αντιμετωπίσει ένα ξαφνικό πονόδοντο στο σπίτι? Το ούζο, ας πούμε, που λένε οι γαριφαλένιο. Σίγουρα όχι. Λειτουργούν όλα αυτά, υπάρχει παύση? Όχι, δεν λειτουργούν. Σίγουρα όχι αλκοόλ, θέλετε να πείτε? Ναι, σίγουρα όχι αλκοόλ. Για ποιο λόγο όχι? Η τοπική εφαρμογή του αλκοόλ, ειδικά αυτά τσίπουρο, ρακί, ούζο, δημιουργούν τοπικά εγκάβματα. Είναι σοβαρό. Ναι, δημιουργούν εγκάβματα. Αν παραμείνει για πολλή ώρα σε επαφή με το βλενογόνο, δημιουργεί εγκάβματα. Η καλύτερη λύση, αν θέλεις οπωσδήποτε να χρησιμοποιήσεις ούζο, είναι να το καταπίνεις. Ή να το συνδυάσεις και με κάποιο θαλασσινό μεζέ κλπ. Έτσι, πριν πάρεις την απόφαση να πας στον οδοντίατρο. Ή να πας κατευθείαν στον οδοντίατρο, τον οποίο οδοντίατρο πρέπει να πούμε εδώ. Να σημειώσουμε μια στιγμή αυτό. Πολλές φορές η γυναίκα μου είναι φαρμακοποιός και πολλές φορές βλέπω ανθρώπους με έντονο πονόδοντο να πηγαίνουν στο φαρμακείο και να ζητάνε φάρμακα, είτε αντιβιώσεις, είτε ισχυρά παυσίπονα κλπ. Δεν λύνουν το πρόβλημά τους έτσι. Απλώς ίσως να δίνουν μια μικρή παράταση, επιβαρύνοντας όμως τον οργανισμό. Γιατί κανένα φάρμακο όμως δεν είναι αθώο. Καμία αντιβίωση δεν είναι αθώα, κανένα ισχυρό παυσίπονο δεν είναι αθώα. Όλα έχουν παρενέργειες. Μόνο ο οδοντίατρος μπορεί να μας απαλλάξει από τον πόνο.